Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε πάλι Roblox. Τι μπαίνει ωραία σε αυτή τη εφαρμογή. Μπαίνουμε εδώ, Roblox. Θα μπούμε το part 2, αυτό με το κρυφτό. Part 2, το βλέπετε που γράφει εδώ 2, εδώ που είναι, πώς γράφεται, Tower 2. Camo Troll Tower 2. Είναι το 2, παιδιά. Είχαμε παίξει το 1 και τώρα πάμε το 2 να παίξουμε. Το πρώτο το είχαμε παίξει με το φίλο που να μάθουμε καλά. Και τώρα παίζουμε με... Τώρα παίζουμε το 2. Ωραία, γίναμε μπλε. Τώρα μοβ. Παναγία και Χριστέ, θα πέσω ερχίλα. Όχι, δεν ήθελα να γίνω κόφης. Έλα ρε, έλα. Όχι ρε φίλε. Τώρα αυτή θα μας λέει, θα μπαίνει και θα μας πει. Όχι, θα πέσω. Μη το κάνεις ρε. Ωραία φίλε με αυτή. Ωραία, έχει φύγει. Οκ. Ωραία παιδιά. Κοίτα αυτό. Τα κόνιτς. Ωραία. Γίναμε στο κόκκινο. Όλο κόκκινο. Ναι. Όλο μπλε. Όλο γαλάζιο βασικά. Δεν θυμάστε που έπεφτα όλη την ώρα εδώ. Δεν έπεφτα εδώ, αλλά έπεφτα όλη την ώρα. Πήγαινα σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο και έπεφτα. Δηλαδή, όχι στο ένα, θυμάστε. Και πρώτα, ήταν... Πάλι καλά έπεσα εδώ, πάλι καλά. Μα το χρωστά πάλι καλά έπεσα εδώ και όχι κάτω. Γιατί θα είχα θυμώσει πάρα πολύ, θα είχα εκνευριστεί και θα είχα γίνει ξημερινή στα πανηγύρια. Ωραία. Δεν το αυτό. Ωραία. Βγάζω την πανέλη να μην πέσω. Να μην βάλω κάπου και πέσω από πάνω της. Ωραία. Προσοχή, δεν έκανε. Στο τσάκ, είδατε. Να πέσει. Ωραία. Λάκι το λενά. Και πάω στο νούμπι στο προ. Στο προ, παιδιά, δείτε λίγο, έχει πάω και θα πέτω. Πού το πάω. Πάω καλύτερα στο νούμπ. Δεν το έχω παίξει 500 φορές για να ξέρω. Τι όχι και τι. Γαμώ. Δεν είναι και πάρα πολύ. Εδώ, θα πάμε. Όχι! Γαμώ! Να σου πω κάτι, φύγε ρε, πώς φεύγεις να σου ρίξω μια χλαπατσά μες στα μούτρα να χάπεις. Εκεί είναι κομμάτος. Παναγία και Χριστέ, Παναγία και Χριστέ, Παναγία. Δεν θέλω να χτυπήσω τώρα. Πώς μπορώ να σε χτυπήσω ρε Χριστέ.
Παιδιά, είναι άφηστο αυτό το τέτοιο. Καλύτερα ήταν το μόνο που μπορούσαμε το Part 1. Το Part 1 ήταν πάρα πολύ ωραίο. Αλλά και πολύ εκνευριστικό. Μην το πατήσεις, μην το πατήσεις, μην το πατήσεις. Μπράβο ρε, μπράβο. Γεσού. Ευχαριστώ ρε brother. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για τη χάρη που μου κάνεις. Που δεν με άφησες να πέσω. Ευχαριστώ. Έγινα. Και κλείνεις. Μπουμ, μπουμ. Παιδιά, θέλω να ξαναπέσω, δεν θέλω να ξαναπέσω. Παιδιά, ακούστε. Πολύ καλά. Ωραία. Έλα. Είμαστε. Πάμε. Δεν πρέπει να πέσουμε. Ωραία. Όπως σας είπα θα πάω στο loop και στο pro γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα να πάω στο pro, δεν γίνεται. Ωραία. Τύπος και μπορεί να με ρίξει. Δεν θέλω να πέσω. Ωραία. Πάω noob. Αρκετά ήρμα. Ωραία. Πάμε. Ωραία. Έλα. Το περάσαμε. Όπα. Πρέπει να ανέβουμε. Πάμε. Τρέχω. Ωραία. Εδώ. Τώρα πρέπει να... Εδώ. Και τώρα πάλι εδώ. Ωραία. Ρομπέρτο. Γεια Ρομπέρτο Μάικλς. Ωραία. Ρομπέρτο Μάικλς. Εδώ στο Part 1 δεν είχα φτάσει. Νομίζω. Εξαφανίζεται. Μην έρθει πάλι καλά το νόμο σου. Δεν ήταν. Ιεσού. Όχι, αυτό με το πάγο. Εντάξει, πάρα εύκολο. Οκ, δεν είναι δύσκολο, αλλά εντάξει. Αυτό το πορτοκαλί, νομίζω. Αυτό είναι. Οκ, μοβ. Ωραία. Τώρα καλά. Δεν είναι πολύ. Παιδιά, δείτε. Είμαι σχεδόν να φτάσω πολύ. Τα άσπρα νομίζω. Πέφτουν. Όχι, δεν πρέπει να πέσω. Με καμία. Δεν θα πέσω. Εδώ μπορώ να δυσκολευτώ και να κάνω πολύ ώρα. Έλα. Μπορώ να πέσω. Άμα πέσω δηλαδή θα τα παρατήσω όλα. Όχι. Στο τσάκ παιδιά να πέσω. Δεν θα πάω κάτω εκεί. Εντάξει δεν υπάρχει πάρα πολύ μακριά. Αυτό δεν μου αρέσει. Ρε φίλε, τώρα πώς θα το περάσω. Έλα ρε. Μιχαήλ. Όχι. Δεν πρέπει να πέσω. Μην πέσω. Μπρο, αυτό είναι δύσκολο. Όχι, εντάξει.
Το τέλος. Θα κερδίσω, παιδιά. Να μην με σπρώξει αυτός. Θα με σπρώξει. Πήγαινα. Σας το είπα ότι θα κερδίσω. Σας το είπα. Πάρτε το. Πάρτε το ρε. Πάρτε το. Πάρτε το ρε. Άντε. Πάμε λίγο. Παίρνω αυτό. Παίρνω και αυτό. Παίρνω και αυτό. Τώρα μου έχουν 2 χιλιάρικα, οπότε θα πάρω τίποτα άλλο. Και αυτό τι είναι ρε. Τι είναι πράσινο, ξέρετε τι είναι. Πάμε λίγο. Μπο, πανίκη. Αυτό είναι ωραίο. Παιδιά, θα ξανατερματίσω. 100%. Γεια σας. Νούμπικα. Νούμπικα κακάκες. Μπουι. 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 Bye bye. Περνάω. Ωραία, περνάω. Πέρασα. Ωραία. Ωραία. Και τώρα περνάω εκεί. Σωστό, και πέρασα. Πέρνας. Φτάσα. Ωραίο. Όχι ρε. Έλα ρε. Ωραία. Βγαίνω εδώ. Μπαμ. Μπισικλετήρα, μπισικλετήρα. Σαν το μπομπέρα. Μπομπέρα. Ωραία. Μπομπήρας. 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 Ωραία. Μπομπήρας. Σαρκάδι. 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 Σαν σου είναι μπομπέρα. Μπομπέρα. Μπομπήρας. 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 Ωραία. Μπομπήρας. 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 Ωραία. Έλα. Ρε, τι μου κάνε ρε ο χεστής. Πού πήγα. Μυστικό δωμάκι. Πάμε. Εδώ. Τέλεια. Ωραία. Ωραία. Όχι. Άχρηστε. Γιατί τώρα τι θα το κάνει. Πάω να περάσω εγώ κανονικό και εκείνος θα πάει να μου το κάνει. Άντε γεια. Δεν ξέρεις τίποτα ρε. Εγώ έχω πάρει δυνάμεις ρε. Και εσύ δεν ξέρεις από τίποτα. Άιντε. Δεν πρέπει να σου μιλάω κιόλας. Αφού είσαι ένας άχρηστος. Ωραία. Μπλου. Μπομπήρας. Ωραία. Okay. Let's go. Let's sprint. Παιδιά, θα κερδίσω. Σε αυτό το βίντεο πάλι θα κερδίσω. Να κερδίσω. Τανκ. Γιατί εγώ τώρα τι θα κάνω. Θα περάσω έτσι. Κολπάκι. Και ούτε έπεσα. Και
πάρω λίγο να πέσω. Πράσινο. Εντάξει, πολύ καλά εδώ, πολύ καλά εδώ. Ωραία, μάγκες μου πάμε. Όχι, όχι! Ωραία, μάγκες μου, τώρα πάμε. Πηδάμε. Μη! Πάλι καλά. Τώρα ξαναπηδάμε. Μπομπιράς, μπομπιράς, μπομπιράς. Μπομπιράς, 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 μπομπιράς. Ωραία. Μα... Όχι πια ρε φίλε. Ω, Παναγιά μου και Χριστέ μου, Παναγιά μου. Μπομπρίτο μπαντίτο. Άρε φίλε, άρε φίλε. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα σας αρέσει αυτό το παιχνίδι και άμα θέλετε να βρω κι άλλη πίστα part 3 που να βρω άμα έχει και θα το παίξω σε άλλο βίντεο. Να το πάμε πάλι το κόλπο. Ωραία. Παιδιά. Να το φτάσαμε. Παιδιά. Και... ούτε που ακουμπάω. Στο τσάκ, παιδιά. Μη. Ωραία. Ωραία, ωραία, ωραία. Τέλεια, Ρομπέρτο μου. Να το. Σου. Οκ, ice. Α, θα πάω κατευθείαν εκεί. Παιδιά δείτε, είμαι σχεδόν να το φτάσω, να το νικήσω. Παιδιά δείτε, ούτε που πήδηξα. Πανεύκολο ρε μάγκες μου. Και αν... Και δείτε τώρα δεν θα κάνω, θα πάω εδώ. Όχι δεν γίνεται. Α, γίνεται. Πάτε το. Πάμε. Πήρα πάλι 10. Μπορώ να το πάρω αυτό. Μπορώ να το πάρω. Μπορώ. Ή όχι. Μπορώ. Μπορώ. Οκ, παίρνω τα 10.000 που έχω 14. Παιδιά είναι πανεύκολο. Πανεύκολο. 500, τι να τα κάνω ρε τα 500. Τι να τα κάνω ρε τα 500. Πες μου ρε. Πες μου. Οκ, παιδιά, πανεύκολο. Πάμε ξανά να νικήσουμε και σας το αρχίζουμε, δεν θα ξαναπέσω. Δεν θα πέσω. Οκ, δείτε. Δείτε θα το παίξω. Δεν θα πέσω. Σας το είπα, δεν θα πέσω. Σε κανένα δεν θα πέσω ρε. Θέλετε να το δείτε, θα το δείτε ρε. Μπορώ όμως να πέσω σε ένα άλλο. Δεν πρέπει να πέσω κάτω. Καλά, ούτε σε άλλο δεν θα πέσω. Αλλά, εντάξει. Απλά το λέω τώρα. Απλά το λέω. Ωραία. Ωραίος ο μάγκας μου. Ωραίος. Για είδατε πόσο εύκολο πήρα 2 νίκες. 2 νίκες αυτό. Και γι' αυτό κάντε ένα like και ένα subscribe. Γιατί πήρα αυτές. Πάλι καλά. Αυτές τις 2 νίκες. Αλλιώς θα είχα χάσει το challenge άμα είχα πέσει. Νου!
Good spot. Goodbye, κοπελιά. Έπαιζες. Έπαιζε το κανονάκι. Καλματσικάκι. Καλματσίκα που είναι αυτή. Γριά. Η γριά. Ω, Παναγία μου. Ω, καλύτερα παιδιά να μην χρησιμοποιήσω το κόκκινο. Γιατί πηγαίνω πολύ γρήγορα. Και καταλάβατε. Μπορεί να πέσω. Δείτε. Σου. Πού το πει, ρε, πώς το κάνεις. Παναγία μου. Παιδιά, το ευκολάκι μου, πάμε. Μπουμ. Και πανεύκολο. Σας το είπα ρε, πανευκολούρα είναι αυτό. Πανευκολούρα. Ανεβαίνουμε. Για να είμαστε τάσιμοι. Πηδάμε. Εδώ. Και πηδάμε. Και εδώ. Και πηδάμε. Τώρα εδώ. Και πηδάμε. Και εδώ και πηδάμε. Πανεύκολο. Δεν θα πέσω παιδιά. Σας το φωτίζουμε. Δείτε, δεν θα πέσω. Θα περιμένω αυτόν τον τύπο. Πέσει. Κάτσε να πάρω αυτό. Ωραία. Εντάξει, δεν μοιάζει. Έτσι. Και εδώ. Αυτά είναι τα κόλπα μου, παιδιά. Δείτε λίγο. Δεν έπεσα κάτω. Πάλι καλά. Γιατί αλλιώς θα είχα φάει. Yes, παιδιά. Έχασα το challenge. Όχι, παιδιά, ακούστε. Θέλω, παιδιά, να μου κάνετε ένα subscribe. Πάρα πολύ θέλω να μου κάνετε ένα subscribe. Έπεσε. Θέλω να μου κάνετε ένα subscribe γιατί παρακαλώ θέλω ένα subscribe. Θέλω το subscribe από εσάς να γίνουμε οικογένεια ρε μάγκες. Τι κάνεις εσύ ρε, ασχημούλη. Ασχημόπεδο είσαι ρε, ασχημόπεδο. VIP. Παιδιά, ξέρετε τι σημαίνει VIP, εγώ δεν ξέρω. Από το σπίτι μου το ξέρω αυτό μόνο. Που ένας συνδρομητής μου είχε πει έχει παλιώσει το σκούτι και δίκιο έχει. Το σκούτι 3 ήταν πριν 3 μήνες στο 2, πριν 3. Αλλά εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ παλιό, αλλά εντάξει, είναι λίγο. Οπότε αυτό έτσι θα κάνω. Τελικά έτσι. Όχι. Έτσι. Κουρέλα, παιδιά, εσείς τι ομάδα είστε, Ολυμπιακός ή εγώ είμαι Ολυμπιακάρα μόνο, Ολυμπιακάρα. Παιδιά, δείτε, περνάω. Όχι ρε φίλε, όχι, εντάξει. Ολυμπιακάρα μόνο, καταλάβατε, μόνο Ολυμπιακάρα ρε. Τι δεν καταλαβαίνετε, το σκόμπλεξ. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μου, σας άρεσε κάποιο like και εγγραφούλα και bye. Sahur.